αναδείξατε για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά την βαθμοδαστική κίνηση συνεργασίας σε πρώτη δύναμη σε όλη την Ελλάδα. Ειδικά εδώ στην Πάτρα το φυσάνε και δεν κρυώνει. Οι 2.700 ψήφοι θα κατατεθούν στον αγώνα από σήμερα και κάθε μέρα για τις σπουδές που έχετε ανάγκη, για τη ζωή που αξίζεται, για ζωή με αξιοπρέπεια. Οι φοιτητές, η νεολαία, όλοι εσείς αποδείξατε ότι ρίχνετε κόκκινο στο μαύρο, στη σαφήλα αυτού του συστήματος, στα κόμματά τους που σας έχουν προδιαγράψει ένα μέλλον και αποδείξατε ότι δεν συμβιβάζεστε με αυτό. Αν μία φορά η κάλπη έλαμψε στις 10 του Μάη, η επόμενη στις 21 θα είναι μαγική, κόκκινες ψήφους θα βγάζει μέχρι το πρωί. Μάη, οι φοιτητές στο Πολυκλαδικό γράψαμε ιστορία. Πέρσι κάναμε το βήμα, φέτος τολμήσαμε το άλμα. Τώρα απευθύνουμε κάλεσμα σε όλους τους εργαζόμενους, σε όλους τους μαθητές, σε όλο το λαό, στις βουλευτικές εκλογές να το κάνει όπως οι φοιτητές. Να εμπιστευτεί τους κομμουνιστές, να μην τζιμπήσει στα ψεύτικα διλήμματα και στις ψεύτικες διαχωριστικές γραμμές που καταλήγουν να συγκλίνουν στα βασικά. Να στηρίξουν παντού τα ψηφοδέλτια του ΚΚΕ, να τολμήσουν το άλμα. Κάλεσμα απευθύνουμε και στους χιλιάδες που μας εμπιστεύτηκαν με την ψήφο τους στις φοιτητικές εκλογές. Τώρα είναι ώρα το άλμα αυτό να ολοκληρωθεί. Να κάνουμε αυτό που πραγματικά τρομάζει το σύστημα, να κάνουμε την έκπληξη και να πάμε όλοι με ψηλά το κεφάλι να στηρίξουμε τα ψηφοδέλτια του ΚΚΕ, όπως με ψηλά το κεφάλι όλη μέρα ήμασταν στο Πολυκλαδικό περήφανοι για την ψήφο μας, περήφανοι για την νίκη μας. Από σήμερα και κάθε απόγευμα δίνουμε ραντεβού, δίνουμε ζωή στο εκλογικό περίπτερο του κόμματος στην πλατεία Γεωργίου. Στις 10 Μάη έλαμψε η κάλπη από γαρίφαλα, στις 21 να λάμψει από σφυροδρέπανα, από ψηφοδέλτια του ΚΚΕ.